Θα πάμε στον κύριο Αλέξανδρο Αλεξανδρόπουλο. Buenos Aires θα πάμε σήμερα. Αργεντινή. Σας θυμίζω πριν 4 χρόνια μιλάγαμε μαζί του. Τότε που μια κυβέρνηση η οποία φιγουράριζε και εναλλακτική αριστερή κυβέρνηση παζάρευε να πάει στο δούνου του. Στο δούνου του δεν πήγαμε. Πήγαμε στο Μιλέι. 4 χρόνια μετά. Καλημέρα κύριε Αλεξανδρόπουλε από το Ηράκλειο. Καλημέρα κύριε Σαχίνια των Buenos Aires. Καλά ξημερώματα για εμάς. Καλά ξημερώματα. Αλλά έχετε ξυπνήσει για τα καλά με την επιλογή του κυρίου Μιλέι. Τι είναι αυτό, τι έχει συμβεί στην Αργεντινή? Ακριβώς, είναι η κοσμογονία θα έλεγα και νομίζω ότι είναι μια εκλογή που θα έχει και σημασία και για τις αμερικάνικες εκλογές που έρχονται, για τις εκλογές των ΗΠΑ δηλαδή. Είναι μια νέα εκδοχή Μπολσονάρο, ίσως μας θυμίζει εκείνο τον πρόεδρο της Βραζιλίας. Πρόκειται για μια ακροδεξιά καινούργια τύπου που βασίζεται πολύ στην επικοινωνία μέσα από το TikTok και πολιτικές που δεν τις έχουμε ξαναδεί, ειδικά αναφορικά με την οικονομία. Mm-hmm. Κι όμως τον επέλεξαν οι πολίτες και με συντριπτικά αποτελέσματα. Τι συμβαίνει εδώ, υπάρχει απογοήτευση από το πολιτικό σύστημα? Ακριβώς, όπως είπατε, είναι μια εκλογή η οποία ομιλεί στην ουσία εκπροσωπεί ένα κομμάτι των ψηφοφόρων της Αργεντινής που είχε πάντα έτσι μια συμπάθεια, μια νοσταλγία για τη δικτατορία που στην Αργεντινή είναι ένα ισχυρό φαινόμενο, πολύ πιο ισχυρό από ό,τι ήταν στην Ελλάδα. Βασιζόταν σε αυτή τη δεξαμενή ψηφοφόρων, η οποία όμως πάντα ήταν περιφερειακή. Αυτό που άλλαξε και το επέτρεψε να κερδίσει την εκλογή με ένα κόμμα το οποίο εμφανίστηκε για πρώτη φορά, παρουσιάστηκε για πρώτη φορά σε προεδρικές εκλογές, πρέπει να πούμε. Ναι. Αυτό που το επέτρεψε τη νίκη είναι στην πραγματικότητα η ψήφος των φτωχών και η ψήφος των νέων. Ήταν αυτοί οι δύο καινούργιες δεξαμενές, οι οποίες θεωρητικά θα έπρεπε να ήταν ευνοϊκές προς την αριστερά. Είναι ενδιαφέρον να πούμε εδώ πέρα ότι στην Αργεντινή η ηλικία ψήφου είναι από τα 16 και μετά. Ήταν μια πολιτική που πέρασε η κεντροαριστερά, οι Αργεντίνοι περονιστές, και την πέρασαν με την ιδέα ότι οι 16χρονοι, 17χρονοι, 18χρονοι θα ψήφισαν την αριστερούς και κεντροαριστερούς ψηφοφόρους. Στην πραγματικότητα αυτό που έγινε ήταν μέσω από τη χρήση του TikTok. Το Μιλέι κατάφερε να πάρει στη δεξαμενή ψήφο με το μέρος του και μετά κατάφερε να πάρει και το κομμάτι αυτό των ψηφοφόρων, των χαμηλότερων στρωμάτων, εισοδηματικών στρωμάτων και της εργατικής τάξης, οι οποίοι έχουν χτυπηθεί πολύ σκληρά από τον πληθωρισμό στην Αργεντινή, η οποία ξεπέρασε το 100% αυτό το χρόνο. Μισό λεπτό. Αν καταλαβαίνω καλά από αυτό που μας λέτε εκεί από το Buenos Aires, είναι ότι ουσιαστικά έχει κερδίσει ο λαϊκός θυμός την περίφημη πολιτική κάστα, διότι άμα έχεις 140% πληθωρισμό, 40% να ζεις κάτω από το όριο της φτώχειας, σε μια χώρα που κάποτε ήταν περήφανη για τα κοινωνικά της επιτεύγματα, κάποτε. Τι συνέβη εδώ? Προτίμησαν οι ψηφοφόροι να δώσουν εμφατικά την εξουσία σε έναν πολύ αμφιλεγόμενο αλλά πολύ εκατομμυριούχο Μιλέι, ο οποίος δεν έχει κρύψει και τις απόψεις του? Εδώ λέει καταργήσει το εθνικό νόμισμα, θα πάει στο δολάριο, καταργήσει την κεντρική τράπεζα, θα κόψει τις δημόσιες δαπάνες σε υγεία και παιδεία, και όμως βούρ στον πατσά ο ψηφοφόρος. Τι συνέβη δηλαδή στην πραγματικότητα? Ναι, ακριβώς. Στην πραγματικότητα ο Μιλέι εκφράζει ακριβώς αυτό, δηλαδή μια αντισυστημική ψήφο. Νομίζω το είδαμε και στην Ελλάδα με διάφορα περιφερειακά κόμματα, κυρίως στην Ευρώπη γενικά με την άνοδο των ακροδεξιών κομμάτων. Και ακριβώς αυτό το παράδοξο με την αντισυστημική ψήφο στο Μιλέι είναι ότι ο Μιλέι ακριβώς προέρχεται από αυτό που μια Αργεντίνικη ακροδεξιά, η οποία στην πραγματικότητα ποτέ δεν έφυγε από το κέντρο της εξουσίας. Στην ουσία ο Μιλέι επενέδεται πολιτικά από έναν παλιό πρόεδρο της Αργεντινής, τον Μένεμ, τον Καρλος Μένεμ, ο οποίος κυβέρνησε τη δεκαετία του 90 και η προεδρία του, ίσως το θυμούνται και οι ακροατές μας, τελείωσε με τις περίφημες διαδηλώσεις του 2000, μάλλον κατέληξε στις περίφημες διαδηλώσεις του 2001, όταν υπήρξαν επιχειρήσεις στα σούπερ μάρκετ, οι διάσημες αγελάδες που σωθούνταν στον δρόμο και φυσικά η φυγή του τότε πρόεδρου με ελικόπτερο από το προεδρικό μέγαρο. Υπάρχει και μια άλλη διάσταση σε αυτό που λέτε, ακριβώς οι προτάσεις του για δολαριοποίηση και κλείσιμο της κεντρικής τράπεζας, στις οποίες όσοι ασχολούμαστε με την πολιτική οικονομία και την πολιτική επιστήμη δεν έχουμε καταλάβει ακριβώς τι περιεχόμενο έχουν, γιατί έχουν μείνει σε ένα πολύ αφηρημένο επίπεδο, και ο λόγος που έχουν μείνει σε ένα αφηρημένο επίπεδο είναι ότι αυτές οι προτάσεις έγιναν κυρίως μέσω των social media, δηλαδή είναι φτιαγμένες για την επικοινωνία μέσω TikTok, δηλαδή για την γρήγορη επικοινωνία,
τα πιασάρικα μικρά τσιτάτα τα οποία προκαλούν και επηρεάζουν εύκολα μέσα από το διαιτό και διαχειρίζονται τον αλγόριθμο. Το τι σημαίνει δολαριοποίηση δεν έχουμε καταλάβει ακριβώς. Στην πραγματικότητα πρακτικά είναι κάτι που φαντάζεται πολύ δύσκολο το να μπορέσει η Αργεντινή να εφαρμόσει μια δολαριοποίηση, γιατί αυτό προέχει ότι, η Αργεντινή θα έχει μεγάλα αποθέματα σε αμερικάνικα δολάρια. Αυτή τη στιγμή η Αργεντινή έχει ιστορικά τα χαμηλότερα της αποθέματα, γιατί πληρώνει ένα τεράστιο χρέος και βρίσκεται σε ένα πρόγραμμα του Διεθνούς Ομοσπονδιακού Ταμείου αυτή τη στιγμή. Οπότε υπάρχει αυτή η διάσταση λοιπόν της επικοινωνίας μέσω TikTok, η οποία έκανε τις προτάσεις του να είναι αρκετά αφηρημένες, αρκετά προκλητικές, αλλά δύσκολο στο να καταλάβουμε ακριβώς το τι περιεχόμενο έχουν. Πείτε μου κάτι, κύριε Αλεξανδρόπουλε, που είστε και ακαδημαϊκός πια στο Buenos Aires. Έχετε την εντύπωση, γιατί για να είμαστε δίκαιοι, ο Μιλέη τις προθέσεις του δεν τις έκρυψε σε όλη την προεκλογική εκστρατεία, η οποία έχει γίνει και με ένα ιδιόμορφο τρόπο. Όσες φορές προσπάθησα να τον παρακολουθήσω σε βίντεο, έβλεπα ότι φώναζε, κράβγαζε, δεν είναι μόνο το αλυσοπρίωνο. Έλεγε ότι επικοινωνεί με τον νεκρό του σκύλο, τον οποίο μάλιστα επικονίασε, τον όπως του λέγει, αναπαρήγαγε με DNA και άλλα κουλά. Αλλά όμως τις προθέσεις του δεν τις έκρυψε. Και αναρωτιέμαι, την επαύριο των εκλογών, συνομιλώντας με συμπολίτες εκεί στο Buenos Aires, είναι αισιόδοξοι ότι όλο αυτό θα είναι προς όφελός τους και όχι σε βάρος τους, διότι τα λαϊκά στρώματα, σωστά το είπατε και οι νέοι, με μία προσδοκία να αλλάξει η ζωή τους ψηφίζουν. Το πιστεύουν ότι θα αλλάξει. Ακριβώς. Στην πραγματικότητα, ακολούθησε μια στρατηγική επικοινωνία Trump. Δηλαδή, αποφάσισε να μην απολογείται, να μην κρύβει τις προθέσεις του καθόλου. Επιτέθηκε φραστικά ακόμα και στον Πάπα, ο οποίος πάντα είχε μια επιρροή στην αργεντινική πολιτική. Μίλησε ανοιχτά κατά υπέρ της δικτατορίας. Μάλλον, όχι υπέρ της δικτατορίας ακριβώς, αλλά μίλησε ανοιχτά, απολογήθηκε για την δικτατορία, είπε ότι είχε επιτυχίες. Δηλαδή, έκανε πράγματα που οποιοδήποτε άλλον υποψήφιος στις αργεντίνικες εκλογές θα είχαν τελειώσει την πολιτική του καριέρα, όχι όμως για το Μιλέη. Ακριβώς γιατί βασιζόταν σε μια ψήφο σε ψηφοφόρους οι οποίοι είτε ψήφισαν για πρώτη φορά είτε είχαν απαιτήσει με το πολιτικό σύστημα εν γέννη. Και είναι ακριβώς αυτό που λέτε. Δηλαδή η απελπισία, η φτώχεια, ο συνδυασμός μιας πολύ μεγάλης φτώχειας. Η Αργεντινή περνάει μια εξαιρετικά μεγάλη κρίση, γιατί εξαρτάται δραματικά από τις εξαγωγές σόγιας, γοηδών και άλλων προϊόντων της αγροτικής οικονομίας. Αυτό σημαίνει ότι η οικονομία δυσκολεύεται στο να παράγει καλή ποιότητα δουλειάς, επιστημονική εργασία, εργασία στη βιομηχανία, ακαδημαϊκή εργασία στις υπηρεσίες. Οπότε υπάρχει μια τεράστια γενιά νέων οι οποίοι έχουν μόρφωση, οι οποίοι αισθάνονται απελπισμένοι από το μοντέλο της οικονομίας που υπάρχει εδώ. Στην ουσία, για δώστε μου ένα δείγμα γραφής. Συγγνώμη που σας διακόπτω, ξημερώματα σας κουράζω εκεί, αλλά για δώστε μου ένας νέος καταρτισμένος, πώς θα φέρνει βόλτα στην καθημερινότητα με τέτοιο πληθωρισμό? Μπορεί να τα φέρει? Μένει σε σπίτι, νοικιάζει, μπορεί να νοικιάζει, μένει με τους δικούς του, μοιράζονται τα δωμάτια? Τι γίνεται, πώς ζουνε? Δεν είναι μικρή χώρα η Αργεντινή. Ναι. Ακριβώς. Είναι στην πραγματικότητα μια πολύ μεγάλη χώρα, με έχει 60 εκατομμύρια πληθυσμό και στην πραγματικότητα είναι αυτό ακριβώς που λέτε. Συμβαίνουν φαινόμενα παρόμοια με την Ελλάδα. Δηλαδή, βλέπεις νέους ανθρώπους είτε να ζουν στην οικογενειακή εστία με τους γονείς, είτε να νοικιάζουν, αλλά στην πραγματικότητα με αρκετή οικονομική στήριξη από το οικογενειακό τους περιβάλλον. Θα έλεγα ότι ένας μέσος μισθός στην Αργεντινή θα μπορούσε να ήταν 400-500 ευρώ, θα ήταν ένας εξαιρετικά καλός μισθός. Αυτό είναι αρκετά δύσκολο πλέον να καλύψει τα έξοδα. Υπάρχει και μια σημαντική διάσταση που θα το δούμε να παίζει στο μέλλον στο Buenos Aires, ότι η Αργεντινή είχε ένα νομικό πλαίσιο το οποίο προστάτευε τους ενοικιαστές. Αυτό μάλλον θα απορριθμιστεί μέσω του Μιλέη. Πολλοί άνθρωποι πληρώνουν αυτή τη στιγμή ενοίκια 30-40 ευρώ. Με την απορρίθμιση Μιλέη που θα απελευθερώσει τα ενοίκια και με την ισχυρή παρουσία του Airbnb εδώ, ίσως δούμε ενοίκια 200-300 ευρώ. Αυτό θα δημιουργήσει μια πραγματική κρίση κόστος ζωής. Μάλιστα. Ρωτάει εδώ Σωτήρης, τι είναι αυτό στην πραγματικότητα που πιστεύει ο κύριος Αλεξανδρόπουλος ότι τρώει την Αργεντινή? Θυμόμαστε, λέει, ότι κατέρευσε όταν συνέδεσε το πέσο με το δολάριο και τώρα ψήφισαν πάλι δολαριοποίηση την ώρα που λέγανε ότι μπαίνουν γερά στα BRICS. Είναι ένα μείγμα δηλαδή πολιτικής διαφθοράς και αμερικανικών πιέσεων το πρόβλημα?
Ναι, στην πραγματικότητα η διαφθορά φυσικά είναι ένα πολύ ισχυρό φαινόμενο στην Αργεντινή. Αυτό δεν μπορεί να το αρνηθεί κανείς. Αλλά στην πραγματικότητα αυτό που είναι στη βάση του το πρόβλημα της Αργεντινής είναι η ένταξή της, ο ρόλος της στην παγκόσμια οικονομία. Ο ρόλος της Αργεντινής, η ένταξη της Αργεντινής στην παγκόσμια οικονομία είναι σε κάτω από πολύ ισχυρούς όρους, γιατί κυρίως εξάγει αγροτικά προϊόντα, έχει μεγάλες εξαγωγές προϊόντων αλιείας, κατεψυγμένων, σόγιας κυρίως και καλαμποκιού που χρησιμοποιούνται για την παραγωγή βοηδού. Δηλαδή, μιλάμε για προϊόντα χαμηλής προστιθέμενης αξίας, χαμηλής τεχνολογίας, με μεγάλο περιβαλλοντολογικό κόστος και οι οποίες, όπως καταλαβαίνετε, δημιουργούν εργασίες αγροτικές, οι οποίες έχουν πολύ χαμηλές απολαβές, με αποτέλεσμα να υπάρχει στην Αργεντινή μια δυστοκία στο να δημιουργηθούν καλές θέσεις εργασίας. Ο μέσος Αργεντίνος έχει χαμηλή αγοραστική ικανότητα, η κατανάλωση στην Αργεντινή είναι αρκετά αδύναμη. Αυτή που υπάρχει βασίζεται κυρίως σε χρέος, σε credit, δηλαδή σε πληρωμή με δόσεις. Οπότε είναι μια αρκετά δύναμη κατανάλωση. Αυτή στη βάση του είναι το πρόβλημα, ότι οι Αργεντινοί στην πραγματικότητα εξάγουν προϊόντα χαμηλής προστιθέμενης αξίας με μια τιμή αρκετά σταθής, η σόγια δηλαδή και το καλαμπόκι, όπως και η εξαγωγή βοηδών, επηρεάζονται πολύ από τις εξελίξεις στην Κίνα, που αυτή τη χρονιά ήταν αρνητικές. Και από την άλλη εισάγουν στην πραγματικότητα προϊόντα όπως τεχνολογία, φάρμακα, κομπιούτερ κτλ., τηλέφωνα. Αυτό έχει σαν πρόκειται δηλαδή για προϊόντα τα οποία είναι υψηλής προστιθέμενης αξίας και έχουν τιμές λίγο πολύ σταθερές. Αυτό είναι το πρόβλημα της Αργεντινής και αυτό προκαλεί στη βάση του έναν εισαγόμενο πληθωρισμό, ο οποίος σε περιόδους οι οποίοι είναι κακές για τις τιμές της σόγιας και του καλαμποκιού μπορεί να προκαλέσει μεγάλα φαινόμενα. Υπάρχουν φυσικά και άλλοι παράγοντες που επηρεάζουν. Υπάρχει μια επιχειρηματική τάξη η οποία όταν βλέπει κάποια δυναμία στο πέσο έχει την τάση να μεταφέρει μεγάλες ποσότητες κεφαλαίου στο εξωτερικό, το οποίο φυσικά... Τι μου θυμίζατε τώρα, κύριε Αλεξανδρόπουλε, πείτε μου κάτι, από τη Δευτέρα υπάρχει η αντίληψη του τι έχει συμβεί στην Αργεντινή ανάμεσα στους Αργεντίνους, δηλαδή το πανηγυρίζουν, το διασκεδάζουν? Στην πραγματικότητα υπάρχει μούδιασμα, γιατί ναι, ψήφισαν 64% ψήφισαν τον Μιλέη. Σίγουρα αυτό το κομμάτι του πληθυσμού έχει μια ελπίδα για τις προοπτικές της χώρας, αλλά στην πραγματικότητα το μεγαλύτερο μέρος της χώρας υπάρχει ένα μούδιασμα, δηλαδή είναι η πρώτη φορά που έχω δει υπάρχει φόβο σε ένα μεγάλο μέρος της κοινωνίας. Ο ίδιος μιλάει ότι θα έχει μια σκληρή πολιτική απέναντι σε οποιαδήποτε διαδηλώσεις μπορεί να συμβούν. Πόσο κοντά είμαστε λοιπόν στο να έχουμε, σας διακόπτω για να πάω γρήγορα, για να έχουμε και κρίση πολιτικές συγκρούσεις, διότι είναι πρόεδρος, στο κοινοβούλιο δεν έχει πλειοψηφία όμως. Ακριβώς. Δεν έχει, θα χρειαστεί τους ψήφους του δεξίου κόμματος, του πιο παραδοσιακού δεξίου κόμματος. Η κρίση είμαστε πάρα πολύ κοντά και αυτό έχει να κάνει με το κατά πόσο ο ίδιος θα κινηθεί προς τα δηλωριοποίηση ή την κατάργηση της Κεντρικής Τράπεζας. Δηλαδή εκεί θα δούμε εικόνες και στα ελληνικά. Και τις ελληνικές ειδήσεις. Καλά, αφήστε τις ελληνικές ειδήσεις. Θέλω να κλείσουμε με ένα ερώτημα. Κοιτάξτε, επειδή υπηρετείτε τον χώρο της πολιτικής ανάλυσης και επιστήμης, μήπως εδώ είναι ένα μήνυμα από σκηνές ταινίας προσερχώς που αρχίζει και σχηματοποιείται και σε μεγάλες χώρες? Τι θέλω να πω, ότι είναι αδιάφορο πια ποιος είναι ο πρόεδρος, ποια είναι η κυβέρνηση? Κουμάντο κάνουν όμιλοι και εταιρείες παντού. Σίγουρα νομίζω ότι η εκλογή Μιλέη έχει πολλά να μας πει και για τις εκλογές που έρθουν στις ΗΠΑ. Δεν είναι τυχαίο ότι ο Τραμπ έσπασε να τον συγχαρεί. Ο γιος του Μπολσονάρο ήταν μέρος της καμπάνιας του Μιλέη. Σίγουρα μιλάει για ένα νέο είδος πολιτικής που βασίζεται στα social media, το οποίο εκφέρει αρκετά ακραίο λόγο. Ακριβώς βασίζεται σε αδιαφανείς πηγές χρηματοδότησης. Έχει έναν λόγο και μια πρακτική η οποία δεν χαρακτηρίζεται ως ακραία δημοκρατικές, θα λέγαμε, και στην πραγματικότητα ναι, αποτελούν ειδικά στο ευρωπαϊκό περιβάλλον όπου ήδη έχουμε ισχυρά ακροδεξιά κόμματα, σίγουρα σημαίνουν ένα κίνδυνο για τη δημοκρατία. Μάλιστα. Και απαντήστε και στο φίλο τον Γιώργο από τη Χάγη. Άντε, να ενώσω Χάγη με Μπουένος Άιρες. Λέει, έχει γεωπολιτικές διαστάσεις η εκλογή, λέει η κύριε Αλεξανδρόπουλο. Ο νέος πρόεδρος δεν θέλει να μετασχέρει για την Ίστα Μπρίκς. Απ' την άλλη, θέλει να είναι με τη Δύση, αλλά θέλει και τα Φόκλαντς, τις Μαλβίνες πίσω. Τι γίνεται εδώ, λέει?
Ακριβώς. Οι εκλογές στην Λατινική Αμερική έχουν την τάση να επηρεάζουν τις γειτονικές τους χώρες, ειδικά στη Βραζιλία και την Αργεντινή. Θυμάστε ότι η εκλογή Μπολσονάρο προκάλεσε την εκλογή συντηρητικών κυβερνήσεων σε μια σειρά από μικρότερες χώρες όπως η Ουρουγουάη και η Παραγουάη στην περιοχή. Σίγουρα η εκλογή, μιλάει στην Αργεντινή, θα έχει ένα παρόμοιο χαρακτήρα. Άλλωστε, αυτά τα κινήματα αλληλοϋποστηρίζονται όχι μόνο πολιτικά αλλά και οικονομικά. Όπως είπα, ο γιος του Μπολσονάρο και ο ίδιος ο Μπολσονάρο έπαιξαν ένα ρόλο κλειδί στην καμπάνια του Μιλέη. Για τα BRICS, ακριβώς όπως είπε ο κρατήσας, πρόκειται ακριβώς για μια κίνηση αποκόλλησης, ας πούμε, από έναν άξονα Ρωσίας, Κίνας και ένα φιλικό νεύμα προς τις ΗΠΑ. Σίγουρα οι σχέσεις, αν ο Τραμπ κερδίσει τις εκλογές, σίγουρα οι σχέσεις Αργεντινής-ΗΠΑ θα γίνουν πολύ μεγαλύτερες. Αναφορικά φυσικά με τη Μαλβίνα, πρόκειται για ένα ρητορικό επίπεδο, ακριβώς επειδή ο Μιλέη βασίζεται σε μια ακροδεξιά ψήφο. Αλλά στην πραγματικότητα, πια η δυνατότητα της Αργεντινής να επηρεάσει στρατιωτικά με οποιοδήποτε τρόπο την κατάσταση στις Μαλβίνες είναι μηδενική, είναι χειρότερη από την δεκαετία του 80. Μάλιστα. Καταλάβω. Οπότε, ναι. Καταλάβω. Κύριε Αλεξανδρόπουλε, σας ευχαριστούμε πολύ. Θα τα ξαναπούμε. Buenos días που λέτε. Στα ελληνικά. Και θα τα ξαναπούμε. Να είστε καλά. Καλημέρα. Να είστε μια καλημέρα.